θέμα και θα πάμε στο ρεπορτάζ του συναδέλφου του Σπύρου Ντότα και θα δούμε σε ένα απίστευτα εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα τι ακριβώς γίνεται με την απόκτηση πιστοποιητικού ναυτικής ικανότητας στο εμπορικό ναυτικό. Θα τα συζητήσουμε εδώ με τον κύριο Γιώργο Κόφα, τον απόστρατο αξιωματικό. Είναι ένα θέμα το οποίο έχει προκαλέσει θύελλα αντιδράσεων και συζητήσεων. Έχει φτάσει στο Συμβούλιο της Επικρατείας, έχει φτάσει στο συνήγορο του πολίτη. Θα πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και θα μιλήσουμε με τον κύριο Κόφα. Το Βασιλικό Διάταγμα της 18ης Φεβρουαρίου 1954 και πιο συγκεκριμένα τα άρθρα αυτού 17, 18, 19, 20, 21, 22 και 23 προέβλεπε ότι προερχόμενοι από το πολεμικό ναυτικό αξιωματικοί, μάχημοι, μηχανικοί, οικονομικοί, προερχόμενοι εξυπαξιωματικών και υπαξιωματικοί, όταν αποστρατεύονται για οποιονδήποτε λόγο, εκτός λόγων επαγγελματικής ικανότητας, αποκτούν αυτοδικαίως δίπλωμα, πτυχίο ή άδεια ναυτικής ικανότητας για χρήση σε εμπορικά πλοία. Το είδος του πτυχίου εξαρτάται από τον βαθμό που έφερε κατά την αποστρατεία του, καθώς και από την προϋπηρεσία του στο πολεμικό ναυτικό. Μετά την εισαγωγή όμως του καθεστώτος της Διεθνούς Σύμβασης του 1978 για πρότυπα εκπαίδευσης, έκδοσης πιστοποιητικών και τήρησης φυλακών των ναυτικών, υπεγράφει το Προεδρικό Διάταγμα 243 κάθετος 1998, του οποίου η πλήρης εφαρμογή ξεκίνησε το 2002. Το τελευταίο άρθρο του Προεδρικού Διατάγματος προβλέπει την κατάργηση κάθε άλλης διάταξης που έρχεται σε αντίθεση με τα προβλεπόμενα σε αυτό. Το 2008, και ενώ έχει προηγηθεί προσφυγή το 2004 αξιωματικού του πολεμικού ναυτικού στη δικαιοσύνη, το Συμβούλιο της Επικρατείας εξέδωσε την απόφαση 1282 κάθετος 2008, σύμφωνα με την οποία η εισαγωγή του καθεστώτος της Διεθνούς Σύμβασης 1978 δεν καταργεί τα ανωτέρω άρθρα του Βασιλικού Διατάγματος, αλλά λόγω του Προεδρικού Διατάγματος 243 κάθετος 1998, το δικαίωμα που προέκυπτε αυτοδίκαια πλέον τελεί υπό τις προϋποθέσεις της διαδικασίας ελέγχου και εκπαίδευσης που προβλέπει το καθεστώς της Σύμβασης και εξειδικεύονται με το Προεδρικό Διάταγμα 243 κάθετος 1998. Και μετά από πολλές περιπέτειες, και ενώ οι ενδιαφερόμενοι ανέμεναν την υπογραφή της σχετικής γνωμοδότησης και τον καθορισμό της εκπαίδευσης και ελέγχου που θα έπρεπε να ακολουθήσουν, για την οποία διαδικασία θα ήταν αρκετή μια υπουργική απόφαση, προέκυψε σχετικό άρθρο στο νόμο 4150 κάθετος 2013, ανασυγκρότηση του Υπουργείου Ναυτιλίας και Αιγαίου και άλλες διατάξεις, σύμφωνα με το οποίο καταργούνται τα άρθρα 17 έως 25 του Βασιλικού Διατάγματος, τα οποία υπήρχαν οι αντιστοιχίες βαθμών ανάλογα με την προϋπηρεσία στο πολεμικό ναυτικό, ενώ κανονικά θα έπρεπε να τροποποιήσει αυτά μόνο τον όρο αυτοδίκαια και να τον αντικαθιστούσε μετά από διαδικασίες εκπαίδευσης και ελέγχου στο Κέντρο Επιμόρφωσης Τελεχών Εμπορικού Ναυτικού. Αναφέρεται σε έκδοση Προεδρικού Διατάγματος μεταξύ του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του Υπουργείου Ναυτιλίας και Αιγαίου, που θα αφορά στο θέμα για το οποίο όμως δεν είναι γνωστό ούτε πότε θα εκδοθεί, αλλά και κυριότερα δεν είναι γνωστό και το τι θα προβλέπει. Και τρίτον, η συμμετοχή στο Κέντρο Επιμόρφωσης Τελεχών Εμπορικού Ναυτικού θα είναι με οικονομική επιβάρυνση. Ο χειρισμός αυτός, η κατάργηση δηλαδή των πιο βασικών άρθρων του Βασιλικού Διατάγματος για τους αποστράτους του πολεμικού ναυτικού και όχι τροποποίηση με βάση την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, δεν είναι προς όφελος των αποστράτων αξιωματικών του πολεμικού ναυτικού. Παράλληλα, μετά από αίτηση των ενδιαφερομένων, εκδόθηκε σχετική άποψη του συνήγορου του πολίτη, η οποία επί της ουσίας ανεγνώριζε το δίκαιο του αιτήματος των. Λοιπόν, να καλημερίσω τον κύριο Γιώργο Κόφα. Είναι υποπλήρχος εν αποστρατεία, απόστρατος αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλημέρα σας, χρόνια σας πολλά. Λοιπόν, χαίρομαι που είστε εδώ για να κάνουμε αυτή την κουβέντα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά καίει χιλιάδες οικογένειες ανά την Ελλάδα. Από την προηγούμενη εβδομάδα που συζητάμε το θέμα, μου έκανε εξαιρετική εντύπωση τα κενά που υπάρχουν στον νόμο. Πλοίαρχε, και είδα πως πραγματικά η αντισυνταγματικότητα, αν θέλετε, τεκμέρεται βάσει των στοιχείων που διάβασα, και το πως όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι απόστρατοι, εσείς του πολεμικού ναυτικού, πραγματικά ζητάτε δικαίωση. Λοιπόν, θα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Βεβαίως. Λοιπόν, το θέμα αφορά πάρα πολύ κόσμο. Φανταστείτε ότι από το 2002 υπάρχουν άνθρωποι, συνάδελφοι, απόστατοι, οι οποίοι παιδεύονται στο να μπορέσουν να πάρουν ένα φυλάδιο
και να μπορέσουν να ισχυροποιήσουν τα διπλώματά τους, κάτι που το δίνει το ελληνικό κράτος, έτσι. Καταλαβαίνετε, η θητεία τους στο πολεμικό ναυτικό αφορά σε διαφόρους τύπους πλοίων, μεγάλες υποδυνάμεις, μηχανών και όχι μόνο στο Αιγαίο. Ταξιδεύουν παντού, Ατλαντικό, Ειρηνικό, Μαύρη Θάλασσα, οπουδήποτε. Λοιπόν, αυτό έχει σαν συνέπεια, βγαίνοντας αποστατευόμενοι πια, να έχουν μια εμπειρία την οποία ζηλεύουν αρκετοί. Βέβαια. Υπάρχει το εξής. Εμείς βγαίνουμε πάρα πολύ νωρίς στη σύνταξη. Βγαίνουμε πολύ νωρίς στη σύνταξη, διότι από τα 17-18 δίνουμε αυτό που είναι να δώσουμε, λείποντας τακτικά από τα σπίτια μας, και βγαίνοντας στη σύνταξη πια αποφασίζουμε αν θα πρέπει να εργαστούμε, να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε ή όχι. Καταλαβαίνετε ότι σε μια ηλικία 45, 46, 47, 48, ακόμα και 50 ετών, είναι πολύ δύσκολο σε έναν άνθρωπο να καθίσει σε μια καρέκλα, σε ένα κρεβάτι και να παρακολουθεί μια τηλεόραση. Φυσικά. Και πέρα τούτου υπάρχουν και οι ανάγκες πλέον, όπως έχει φτάσει η κατάσταση στην Ελλάδα, βιοποριστική, να ζήσουν οι οικογένειες. Ήδη η μείωση στις συντάξεις, είναι γνωστό πλέον, έχει ακουστεί πολλές φορές, είναι πάνω του 50-55%. Όπως καταλαβαίνετε, βάλτε έναν απόστατο ο οποίος έχει 2 παιδιά που σπουδάζουν, παράδειγμα το φέρνω αυτό, εγγόνια κτλ. Είναι δύσκολη η ζωή. Βέβαια. Έτσι λοιπόν παίρνουμε την απόφαση να ταξιδέψουμε πάλι. Να κάνουμε πάλι τη δουλειά στο αντικείμενο που μάθαμε, που αγαπήσαμε, που δώσαμε τα νιάτα μας, να το πω έτσι, και να βγούμε στο εμπορικό ναυτικό. Εδώ έρχεται λοιπόν η αντίθεση. Μέχρι το 2002 όσοι συνάδελφοι αποστρατεύονταν, βγαίνανε, μπορούσαν να πάνε να πάρουν το φυλάδιό τους, να ισχυροποιήσουν τα διπλώματά τους, ανάλογα με τον τύπο των πλοίων, τις μηχανές που κάνανε και τα έτη στις θαλάσσιες υπηρεσίες, και βγαίνανε στο εμπορικό ναυτικό. Από το 2002 λοιπόν και μετά, το λιμενικό, το οποίο είναι και υπεύθυνο για να αναγνωρίσει, να βγάλει το ναυτικό φυλάδιο και να σου αναγνωρίσει το δίπλωμά σου, αρνείται να δώσει τα φυλάδια και αρνείται την οποιαδήποτε πώς να σας το πω, αναγνώριση, να το πω έτσι. Αναγνώριση. Νομικά, ποια είναι τα επιχειρήματα, αν θέλετε να το θέσω έτσι, κύριε Κόφα? Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Από το 2002, με την εισαγωγή στο καθεστώς της Διεθνούς Συμβάσεως της STCW, το 1978, μπήκαν κάποια πρότυπα. Βάσει αυτών των προτύπων, λοιπόν, το βασιλικό διάταγμα που έδινε αυτοδικαίως τα διπλώματά μας, έρχεται το λιμενικό και λέει ότι βάσει αυτής της συμβάσεως δεν γίνεται να τα πάρετε. Καταφύγανε στον συνήγορο του πολίτη να κάνουν μια ερώτηση, να δουν τι γίνεται, για ποιο λόγο, γιατί δεν ισχύει. Ο συνήγορος του πολίτη λοιπόν κάνει μια παρέμβαση και λέει δεν καταργείται, δεν μπορεί να καταργηθεί το βασιλικό διάταγμα, διότι δεν υπάρχει κάτι που να το καταγεί. Απλώς δώστε δικαίωμα στους αποστράτους τα πιστοποιητικά που χρειάζονται να φοιτήσουν στο ΚΕΣΕΝ και βάσει αυτών να βγουν να πάρουν δηλαδή την αναγνώρισή τους. Το λιμενικό δεν αφήνει να πας στο ΚΕΣΕΝ, διαφωνεί και ζητάει ναυτικό φυλάδιο. Το ναυτικό φυλάδιο όμως για να βγει πρέπει να έχει ένα δίπλωμα. Το δίπλωμα αυτό δεν στο αναγνωρίζει. Όχι. Άρα μπαίνουμε στη διαδικασία αν η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Και θα έλεγα εγώ ότι δεν μπορείς να βλέπεις με τέτοιο γράμμα, αν θέλετε, γραφειοκρατικό μια τέτοια ιστορία σε τόσες χιλιάδες ανθρώπους, οι οποίοι ούτως ή άλλως είναι στο χώρο, δουλεύουν οι άνθρωποι, θέλουν να συνεχίσουν να είναι μάχημοι, δηλαδή δεν μπορείς να του στερείς τη λογική, να ξαναπάει πίσω, να ξαναγυρίσει, πού πας. Το λιμενικό έρχεται και λέει
οι επιτροπές μάλλον έρχονται και λένε ότι όλοι να ξεκινάνε από του τρίτου. Φανταστείτε τον αρχηγό του πολεμικού ναυτικού να θελήσει να ταξιδέψει, να του πούνε παίρνει του τρίτου. Ξαναπηγαίνει. Εντάξει. Καταλαβαίνετε. Τραγελαφικά, γι' αυτό είχαμε γελάσει. Από εκεί και πέρα θα σας πω το εξής. Το 90%, να μην το πω 90%, να πω το 75% του προσωπικού των όπλων του πολεμικού ναυτικού έχει εκπαιδευτεί στο εξωτερικό. Έχει περάσει σχολεία τα οποία είναι παγκοσμίως αναγνωρισμένα για διαδικασίες φωτιάς, διαδικασίες διάσωσης, τα πάντα. Και όμως αυτά δεν αναγνωρίζονται. Το λιμενικό σώμα, θα σας πω το εξής, περνάει πιστοποίηση σωστικών στο προσωπικό του εμπορικού ναυτικού με τις εγκαταστάσεις του πολεμικού ναυτικού. Το αποτέλεσμα είναι ότι εμείς που χρησιμοποιούμε αυτές τις εγκαταστάσεις δεν μας αναγνωρίζουν ότι έχουμε τα σωστικά. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια αντίφαση μεγάλη. Η αντίφαση θα έλεγα ότι είναι οι ίδιοι οι πρωταγωνιστές, οι οποίοι τους λένε ότι δεν μπορείς να χειρίζεσαι το εργαλείο. Εγώ να ρωτήσω σήμερα που συζητάμε, πού βρισκόμαστε νομικά, γιατί βλέπω ότι εσείς είχατε κάνει ούτως ή άλλως, εκτός από το συνήγορο του πολίτη, έχουμε πάει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Νομικά, πώς το παλεύουμε, πού βρισκόμαστε? Από το 2013 βγήκε ο νόμος, αν δεν κάνω λάθος, ο 4150 του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, όπου αναγράφεται μέσα, καταργεί τις διατάξεις του Βασιλικού Διατάγματος και λέει ότι πλέον θα βγει καινούργιο προεδρικό διάταγμα, όπου εκεί θα αναφέρεται ο τρόπος και πώς μπορεί να γίνει η απόκτηση των πιστοποιητικών. Από τότε, από τον Ιούλιο του 2013, τον Μάιο μάλλον του 2013, μέχρι και σήμερα, παρότι έχουν γίνει συσκέψεις μεταξύ Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας και Υπουργείου Εθνικής Αμήνης του Πολεμικού Ναυτικού με επιτροπές, όπου στην Επιτροπή του Πολεμικού Ναυτικού ανήκει και μάλλον συμμετέχει και 2 μέλη από την Ένωση Αποστράτων. Βέβαια. Όπου εμείς έχουμε καταθέσει τις απόψεις μας. Πάντοτε μέχρι σήμερα, και μιλάω με αναφορές που γίνονται από την Ένωση Αποστράτων, το λιμενικό φέρνει μονίμως αντιρρήσεις. Μία είναι τι μαθήματα κάνατε στις σχολές σας. Η άλλη είναι μα πώς γίνεται να αναγνωριστείτε από τη στιγμή που δεν έχετε θαλάσσια υπηρεσία. Δηλαδή φανταστείτε ένα σωρό τρικλοποδιές και ο χρόνος περνάει. Ο χρόνος περνάει και μου λέτε ότι χρησιμοποιούμε έτσι κάποια τερτύπια, θα έλεγα εγώ, για να χάνουμε χρόνο και να είναι όσες χιλιάδες άνθρωποι όμηροι με τις οικογένειές τους. Είναι περίπου από 1.000 με 2.000 άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή δηλαδή μας παρακολουθούν και εσείς τους έχετε καταθέσει, κύριε Κόφα μου, συγκεκριμένες προτάσεις? Βεβαίως. Έχουμε καταθέσει προτάσεις που είναι ανάλογα με το βαθμό που φεύγουμε, με ποια καθήκοντα έχουμε κάνει. Παράδειγμα, εγώ που είμαι μηχανικός, αν έχω κάνει τον πρώτο, το δεύτερο. Σωστά. Πόση θαλάσσια υπηρεσία έχουμε, με αποτέλεσμα βάση αυτού και της εμπειρίας και που έχουμε υπηρετήσει και τι υποδυνάμεις έχουμε κάνει, βγαίνει και το ανάλογο δίπλωμα. Μια αντιστοιχεία αναλόγως διπλώματος, έτσι, γιατί διπλώματα έχουμε όλοι. Είτε είναι σχολής ναυτικών δοκίμων, είτε της σχολής υπαξιωματικών. Από εκεί και πέρα δεν δέχονται. Θεωρούν ότι όλοι θα πρέπει να παίρνουν του τρίτου. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει το εμπορικό ναυτικό έχει ιδιαιτερότητες όσον αφορά κάποια πράγματα. Σε αυτό ζητάμε λοιπόν αναγνώριση των πτυχίων, έκδοση του ναυτικού φυλαδίου και αυτά που εμείς δεν έχουμε, παράδειγμα φορτώσεις σε ένα φορτηγό, να μας δοθεί το δικαίωμα να πάμε στο ΚΕΣΕΝ, στο ναυπόπλοιο, να φοιτήσουμε με δικά μας έξοδα, να πάρουμε το πιστοποιητικό. Σημαντικό αυτό, μένω σε αυτό. Ναι, βάζω τη μεγάλη παρένθεση, γιατί βεβαίως, είναι δικά σας τα έξοδα. Δεν είναι δικά μας τα έξοδα. Θα αυτοχρηματοδοτηθείτε. Αυτονόητο, ακριβώς. Θα χρηματοδοτήσετε τους εαυτούς σας. Από εκεί και πέρα θα σας πω και το εξής. Φανταστείτε τώρα ένα λιμενικό σώμα να κρίνει αν εγώ είμαι ικανός ή όχι. Έτσι. Μετά από πόσα χρόνια εμπειρία. Μετά από πόσα χρόνια και με ό,τι σπουδές έχω. Από εκεί και πέρα εγώ θα πω το εξής. Αυτός που θα κρίνει τη δουλειά μας, αν είναι αποδεκτή ή όχι, ή αν είμαστε εμείς αποδεκτοί ή όχι, είναι η ίδια εταιρεία η οποία θα μας προσλάβει. Μα ξέρετε,
Τώρα, δεν πρέπει να το πω αυτό, αλλά νομίζω ότι ούτως ή άλλως τις τελευταίες ημέρες ζούμε αυτή την απίστευτη τραγωδία στη Νότιο Κορέα. Και νομίζω ότι δεν θέλω να κάνω συσχετισμό, αλλά δημοσιογραφική συζήτηση κάνουμε. Νομίζω λοιπόν ότι η κάθε εταιρεία, όπως λέτε, αν θέλω εγώ να έχω κοντά μου τον Γιώργο Κόφα, γιατί έχει μια τεράστια εμπειρία και ένα τεράστιο know-how, γιατί να μην τον έχω κοντά μου. Γιατί να μην σας δώσει λοιπόν την ευκαιρία να ξαναμπείτε μάχημοι με τα διπλώματα που έχετε εσείς. Οι προτάσεις νομίζω ότι είναι τετράγωνα λογικές, θα έλεγα, με τα κριτήρια που θέτετε εσείς. Είναι υπέρ και της ίδιας της πατρίδας. Φανταστείτε το συνάλλαγμα που θα φέρνει ένας ο οποίος ταξιδεύει. Φέρνει ένα συνάλλαγμα. Φορολογείται γι' αυτό. Είναι υπέρ της Ελλάδος. Εγώ θα ήθελα να ξανακάνουμε αυτή την κουβέντα, να δούμε τι ακριβώς γίνεται, γιατί πολύ καλά κάνουμε και το δημοσιοποιούμε αυτό το θέμα. Το γνωρίζουν, φαντάζομαι, και στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, τον κύριο Αβραμόπουλο, και στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, τον κύριο Μιλτιάδη Βαρβιτσιώτη. Να δούμε τι ακριβώς λοιπόν συζητούν αυτές οι επιτροπές και γιατί σας βάζουν αυτά τα τερτύπια, όπως είπαμε, τρικλοποδιές από το λιμενικό. Νομίζω ότι οι δικές σας οι προτάσεις, έτσι όπως τις συζητήσαμε εδώ και τις έμαθε και ο κόσμος, νομίζω ότι είναι απίστευτα λογικές σε σχέση με αυτό που θέλετε να πάρετε. Δηλαδή έχει αναντιστοιχείο, όπως είπατε. Τα μέλη της Ένωσης Αποστάτων, ο οποίος είναι ο θεσμικός, τις έχουν ήδη καταθέσει. Από ό,τι γνωρίζουμε, έχουν γίνει και αποδεκτοί από το πολεμικό ναυτικό. Αυτό που δεν είναι το λιμενικό είναι από το λιμενικό. Λοιπόν, νομίζω ότι αν μας ακούν και εκεί οι θύνοντες, ας το δούμε διαφορετικά το θέμα, γιατί ο κύριος Κόφας και οι συνάδελφοί του νομίζω ότι ξαναθέλουν να δώσουν υπηρεσίες οι άνθρωποι ως μάχημοι, δεν ζητούν να τους χαριστεί κάτι. Μα είμαστε 49 χρονών. Ακριβώς. Και να ξαναπάρουμε το χαρτί αυτό το οποίο με την αναντιστοιχία, όπως είπατε, που θέτετε εσείς, με συγκεκριμένα όρια. Δεν ζητάτε κάτι που δεν πρέπει να πάρετε. Το λέω απλά και για τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Θέλω να τα ξαναπούμε, να δούμε ποια ακριβώς είναι η στάση του λιμενικού, γιατί συνεχίζουν οι επιτροπές να συνεδριάζουν. Δημοσιοποιήσαμε το θέμα και δεν είναι η πρώτη φορά εδώ από τον ΑΡΤ. Να τα ξαναπούμε, σας δεσμεύω. Βεβαίως. Η διάθεσή σας. Να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και ελπίζω την επόμενη φορά που θα το δούμε ξανά το θέμα να έχουμε να πούμε ευχάριστα και να το δουν διαφορετικά και από αυτές τις συγκεκριμένες επιτροπές του λιμενικού. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, εμείς κάπου εδώ πρέπει να ολοκληρώσουμε. Έρχεται ο Θοδωρής Ραγκιτζής με το Ελληνικό Εξπρές, με όλα τα νέα της showbiz για την ψυχαγωγία σας. Να υπενθυμίσω ότι ξεκινούν 3 ώρες τάσης εργασίας οι καθηγητές από αύριο το πρωί, 8 με 11 κάθε πρωί, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Όλη αυτήν την εβδομάδα. Και όπως σας είπα, ενημερωθείτε σήμερα τι γίνεται ακριβώς με τον ΟΣΕ, γιατί έχουν ματαιωθεί πάρα πολλά δρομολόγια των σιδηροδρομικών και σήμερα. Να σας ευχηθώ χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Αύριο εδώ θα είμαστε Τετάρτη, 9:30. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Θα τα πούμε αύριο.